Είμαι ένα τέρας που κατά σύμπτωση έγινε πατέρας και που περνάει τα στερατώδης του ημέρας κάνοντας πράγματα βεβαίως τρομερά. Είμαι ένα τέρας, είμαι ένα τέρας, τέρας, τέρας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Θα ακούσετε διάφορους θορύβους απόψε, γιατί η κυρία Νίνα Ράπη, που είναι καλεσμένη μας σήμερα, δεν έχει ξαναβάλει ακουστικά και γι' αυτό το λόγο γενικά κινείται κάπως αμήχανα σε σχέση με τα καλώδια και όλα αυτά. Γιατί υπάρχουν, να ξέρετε, πολλοί καλεσμένοι που δεν φοράνε τα ακουστικά ή άλλοι που τα φοράνε. Εξαρτάται πώς νιώθει ο καθένας καλύτερα. Ωραία, εγώ είπα να τα δοκιμάσω και βλέπουμε. Ναι, βέβαια. Ναι. Λοιπόν, γεια σας. Γεια σας. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Καλώς σας βρήκα. Φέρατε το τέρας μαζί σας? Το τέρας το έχω κάπου εδώ στη γωνία, ναι. Αλλά το έχω υπό έλεγχο. Α, το έχετε υπό έλεγχο? Ναι. Αυτό τώρα είναι για αρχή, είναι μια καλή πάσα ότι το έχετε υπό έλεγχο το τέρας. Πάντα συνέβαινε αυτό? Όχι πάντα. Βασικά σκέφτηκα πολύ όταν μου είπες για το τέρας και λέω το τέρας μέσα μου. Ποιο είναι το τέρας μέσα μου? Και φυσικά πολύ απλά είναι το υποσυνείδητο για μένα, ναι. Που όλοι μας το έχουμε και όλοι έχουμε υποσυνείδητο, όλοι έχουμε τέρας. Και εγώ προσωπικά νιώθω ότι το τέρας μου, έχω επαφή με το τέρας μου πολύ μικρή ηλικία, γιατί το υποσυνείδητο αποκαλύπτεται στα όνειρα και εγώ πάντοτε είχα πολύ μανία, ας την πούμε, με τα όνειρα, και έβλεπα διάφορα εκεί πέρα που μου αποκάλυπταν ότι δεν ήμουν αγγελικά πλασμένη. Το τέρας δηλαδή δεν είναι αγγελικά πλασμένος, εσένα είναι λίγο πιο... Βασικά έβαλα και στο Facebook κάτι και λέω το δικό μου το τέρας είναι ένα αρμοφρόντιτος άγγελος δαίμονας. Για μένα το δικό μου το τέρας έχει και τα δύο τα στοιχεία. Δηλαδή είναι και άγγελος και δαίμονας και αρσενικό και θηλυκό και καλό και κακό. Κάτι σαν γι' αυτό, σαν την εκπομπή που θα κάνει η κυρία Ράπη, θα κάνει μια εκπομπή εδώ στο... που δεν σας λέω ακόμα, ούτε τον τίτλο. Όχι, δεν τον έχουμε βρει ακόμα. Θα κάνει μια εκπομπή λοιπόν εδώ στο Πετών 7, που μάλλον θα έχει τέτοια στοιχεία όπως είναι το τέρας. Σίγουρα, ναι. Αλλά, δηλαδή, οπότε, ας πούμε για παράδειγμα, έχω κάτι όνειρα τρομερά, έχω κάτι όνειρα υπέροχα, ξέρω, που πετάω κτλ. Καταπληκτικά, τρομερή αίσθηση. Και μετά έχω κάτι όνειρα δολοφονικά, π.χ. Έτσι. Ναι. Και συνήθως αυτή η δολοφονική τάση είναι σαν, στα όνειρα βγαίνει σαν απόδοση δικαιοσύνης κάπου που δεν υπάρχει δικαιοσύνη. Κάποιος μου έχει κάνει με ένα κακό, κάποιος έχει κάνει σε ένα δικό μου άτομο κακό, δεν υπάρχει δικαιοσύνη και εγώ... Εσύ τον εκτελείς. Τον εκτελώ. Δηλαδή είσαι ένα τέρας δίμιος? Όχι δίμιος. Πώς τον εκτελείς? Δηλαδή δίνεις την εντολή ή τον εκτελείς εσύ? Όχι, εγώ το κάνω. Άρα είσαι δίμιος. Η λέξη δίμιος έχει κάτι αρέσει, όχι, ξεστή, έχει κάτι πολύ υπολογιστικό, ενώ αυτό είναι έκφραση θυμού, πώς να σου πω, έκφραση δικαιοσύνης. Αλλά ποιο είναι το θέμα? Ότι επειδή εγώ τα βλέπω αυτά και έχω επαφή με αυτά, όταν κάτι αντίστοιχο μου συμβεί στην πραγματικότητα, δεν υπάρχει περίπτωση να ασκήσω βία, γιατί τα ξέρω αυτά τα στοιχεία μέσα μου. Ότι μπορεί να είναι πάρα πολύ έντονα, δηλαδή. Π.χ. Ναι. Και έχω μάθει να τα ελέγχω, γι' αυτό σου λέω τον έχω εκεί κάτω αυτό. Οπότε πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό για όλους μας, δηλαδή, να ανακαλύψουμε και να είμαστε σε επαφή με το τέρας μας, δηλαδή με το υποσυνείδητό μας, δηλαδή με τις αρνητικές μας πλευρές. Γιατί όσο πιο πολύ, τόσο πιο πιθανόν σε μια κατάσταση κρίσης ή θυμού ή οτιδήποτε να λειτουργήσουμε όχι ενστικτώδικα και βία, αλλά λίγο πιο αποστασιοποιημένα, ας πούμε. Δεν θα μπορούσε όμως ενός εγκληματίας το τέρας να ήταν ο καλός του εαυτός? Αυτό
θα ήταν το ιδανικό. Δηλαδή κάτι τέτοια σκέφτεσαι όταν γράφεις θεατρικά, ας πούμε. Γιατί δεν θες να βάλεις ο καλός και ο κακός. Θέλεις να βάλεις κάτι πιο πολύπλοκο. Και αυτό είναι το ενδιαφέρον. Βασικά, ναι, και εμένα μου βγαίνει το τέρας, μου βγαίνει στα έργα. Και σχεδόν όλα μου τα έργα έχουν κάτι σκοτεινό. Και μάλιστα σε 2 από αυτά υπάρχουν και 2 φόνοι. Δηλαδή, στο Angel State είναι εθελοντικό. Ένα νεαρό παιδί που έχει ζήσει πολύ έντονους έρωτες με μια γυναίκα που είναι dominatrix και με ένα άντρα που είναι ο αδερφός της μητέρας του. Και εν πάση περιπτώσει είναι ένα νέο παιδί που πάλεται από πάθος, που πάλεται από ένα βίο παρελθόν, που πάλεται από ζωή, που πάλεται από πολλά πράγματα τα οποία δεν μπορεί να κατανοήσει. Και λίγο που το έρθω εδώ κατάλαβα ότι στην ουσία δεν μπορούσε να χειριστεί το τέρας του. Ναι, είναι περίεργο. Και το άλλο, αυτό είναι το Angel State. Και το άλλο έργο που είχε τον αλόγιο στο Εθνικό, που λέγεται Edgewise, ακροβασία, το μετέφρασαν. Εκεί είναι ο πρωταγωνιστής, τα έκανε χέσα μέσα. Και στο τέλος αυτοκτονεί. Δηλαδή και πάλι διαπίστωσα ότι αν είχε επαφή με το τέρας του, θα περνούσε καλύτερα. Αλλά βέβαια δεν θα είχαμε δράμα τότε. Δεν τον έβαλες εσύ να έχει επαφή με το τέρας. Έλατε αυτό. Γιατί εντάξει, αλλιώς δεν θα υπήρχε δράμα, όλα θα ήταν ωραία και καλά και τα λοιπά, ας πούμε. Ναι. Είναι έτσι κάπως. Να ακούσουμε λίγο το πρώτο, να σπάσουμε. Ναι. Για βάλε, να δούμε ένα τέρας τώρα. Se acabó y te arrepentirás de haberle puesto fin a un año de amor. Si ahora tú te vas, pronto descubrirás que los días son eternos y vacíos sin mí. Recordarás nuestros días felices, recordarás el sabor de mis besos y entenderás en un solo momento qué significa un año de amor. ¿Qué significa un año de amor? ¿Te has parado a pensar lo que sucederá? Todo lo que perdemos y lo que sufrirás. Si ahora tú te vas, no recuperarás los momentos felices que te hice vivir. Y de noche, por no sentirte solo, recordarás nuestros días felices. Recordarás el sabor de mis besos y entenderás en un solo momento qué significa un año de amor y entenderás en un solo momento qué significa un
Ωραίο, πολύ μου άρεσε. Είχε ατμόσφαιρα, είχε συναίσθημα, είχε κάτι. Είχε. Είχε αυτό, ναι, είχε. Για πες μου τώρα, εσύ έχεις ζήσει πάρα πολλά χρόνια στο Λονδίνο, ναι? Μαζί με το τέρας σου. Το τέρας δεν αποχωρίζεσαι, δεν μπορείς να το αποχωριστείς. Έχω κάνει διαλογισμό πολλά χρόνια και έχω μάθει μέσα από το διαλογισμό να είμαι σε καλύτερη επαφή μαζί του, ας το πούμε έτσι, και να είναι λίγο πιο ελεγχόμενο, όπως είπα στην αρχή. Αλλά ίσως στο Λονδίνο το τέρας να ήταν μεγαλύτερο από ό,τι στην Ελλάδα, δεν ξέρω. Ίσως προσφέρεται το Λονδίνο για τέρατα. Προσφέρεται μάλλον να τα αφήνουμε να βγαίνουν πιο εύκολα, εννοείς. Ίσως, ναι. Δηλαδή, και επειδή είσαι ξένη εκεί, έχεις κατά κάποιο τρόπο περισσότερη ελευθερία να εκφραστείς. Ίσως στην Ελλάδα, ναι, βασικά δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν είναι... Δεν ξέρω αν είναι στο Λονδίνο πιο εύκολο να κρατήσεις. Ναι. Κι όμως στο Λονδίνο είναι που έμαθα διαλογισμό, στο Λονδίνο είναι που έμαθα να το χειρίζομαι το τέρας. Και πήγες εκεί γιατί από ανάγκη του τέρατος ή για κάποιον άλλο λόγο? Όχι, απλώς η Ελλάδα μου φάνηκε πολύ περιορισμένη, μου φαίνονταν πολύ περιορισμένη. Ναι. Και ένιωθα ότι εκεί θα είχα περισσότερη ελευθερία, περισσότερες δυνατότητες. Και όντως, ας πούμε, εντάξει, μου άνοιξαν αρκετές πόρτες, παρόλο που υπάρχει χοντρός ρατσισμός στην Αγγλία. Ναι, καλά. Αλλά μου άνοιξαν πολλές πόρτες και στο πανεπιστήμιο δίδασκα και τα έργα μου ανέβηκαν και διηγήματα, ξέρω εγώ, εκδόθηκαν και σπίτι είχα. Δηλαδή, εντάξει, και τρέλες έκανα. Δηλαδή? Εντάξει, ήμουν σε ένα συγκρότημα παλιά ροκ. Αυτό είχε πολύ πλάκα. Και τι έκανες στο συγκρότημα, τραγουδούσες? Έπαιζα μπάσο. Ναι. Αυτό ήταν ωραία φάση. Εκεί έβγαινε το τερατάκι, έβγαινε στους στίχους των τραγουδιών. Ναι. Ναι. Έγραφες και τους στίχους των τραγουδιών? Ναι, ήμασταν 3 άτομα. Τα 2 άτομα γράφαμε στίχους και τραγούδια. Και το 3ο άτομο απλώς έπαιζε το drums. Ναι. Οπότε, ναι, τα έγραφα και αυτά. Για πες μου κάποιους στίχους από ένα πολύ καλό τραγούδι. Πω, να θυμάμαι τώρα. Θυμάμαι ένα άλλο... κοίτα να δεις, δεν ήταν δικό μου, αλλά το άλλο που θυμάμαι της Πολύν, για παράδειγμα, αυτή που τραγουδούσε πιο πολύ από μένα, κάτι που έλεγε... Στα αγγλικά πες. Στα αγγλικά, δεν θυμάμαι τι έλεγε, ρε γαμώτο. Κάτι με το... I want to drink your blood with saffron. Κάτι τελείως κουφό, ας πούμε. Πολύ κόκκινο. Πολύ αίμα. Ναι, αυτό, τα δικά μου ήταν λίγο πιο... Πιο soft. Ας το πούμε, όχι ακριβώς soft, ήταν πιο σκληρά στον ήχο τα δικά μου. Ναι. Πιο σκληρά στον ήχο, αλλά η στίχη ήταν λίγο πιο μαλακή, θα έλεγα. Ενώ τα δικά της η μουσική ήταν πιο έτσι... Smooth. Ναι, αλλά η στίχη ήταν... Κόκκινη. Αίμα. Για πες μου, είναι πιο εύκολο δηλαδή αυτό που... Γιατί με ενδιαφέρει η γνώμη σου σαν άνθρωπο που ασχολείται με την τέχνη, έχει ζήσει στο Λονδίνο. Είναι πιο εύκολο το τέρας σου να ζήσει εκεί από ότι να ζήσει στην Ελλάδα? Κοίτα, να σου πω κάτι περίεργο. Όταν γύρισα εδώ, το πρώτο έργο που έγραψα για ελληνικά για πρώτη φορά, γιατί όλα τα άλλα ήταν στα αγγλικά, παραδόξως μου βγήκε πάντοτε στα έργα μου το τέρας είναι μέσα στα πρόσωπα ή μεταξύ τους, έτσι. Για πρώτη φορά έγραψα ένα έργο που τα τέρατα είναι εκτός. Στην Ελλάδα το κάνεις? Ναι, και μου έκανε εντύπωση και με έβαλε σε πολλές σκέψεις, Μιχάλη, γιατί όλα αυτά σήμερα τα συνειδητοποίησα. Και κατάλαβα ότι οπωσδήποτε με έχει επηρεάσει η κατάσταση εδώ, η οποία εξωτερικά είναι τερατώδης. Αλλά για πρώτη φορά στη ζωή μου έγραψα ένα έργο στο οποίο τα τέρατα είναι έξω. Και τα πρόσωπα, κατά κάποιο τρόπο, εντάξει, πάντοτε υπάρχει το τερατώδες μέσα τους, Ναι. το οποίο τους δημιουργεί εσωτερικές συγκρούσεις κτλ. Αλλά κυρίως τα τέρατα είναι έξω.
Και ίσως στην Ελλάδα να είναι πιο ομοίη η κατάσταση, επειδή στην Αγγλία είναι τόσο πολύ ελεγχόμενα τα πράγματα. Ναι. Και είναι τόσο πολύ από τη στιγμή που γεννηθούν αυτά τα άτομα, τους διδάσκουν να ελέγχουν τα συναισθήματά τους και τις σκέψεις τους και το πώς μιλάνε και το πώς εκφράζονται. Είναι πιο θαμμένο το τέρας τους και τους βγαίνει υπόγεια. Ενώ στην Ελλάδα είναι λίγο πιο ομό και βγαίνει πιο άμεσα. Προσωπικά προτιμώ το άμεσο. Γιατί ξέρεις που βρίσκεσαι. Οπότε και εγώ, επειδή έζησα και στις δύο χώρες, αντιδρώ ανάλογα. Ας πούμε, τόσα χρόνια στην Αγγλία, όσο να είναι, με έχει πειράσει και εμένα. Αλλά επειδή πιστεύω ότι σχετικά με το τέρας είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό που έχει πει και ο Καρλ Γιούγκ, τον ξέρεις. Ναι. Γιατί, που έχει μιλήσει για τη σκιά. Ναι. Ότι στην ουσία το τέρας είναι η σκιά μας. Και αν δεν αποδεχτούμε τη σκιά μας, ό,τι αρνητικό έχουμε, ό,τι κακό έχουμε, ό,τι ελεεινό τέλος πάντων, ό,τι σκοτεινό ας το πούμε, μην είναι ελεεινό, ό,τι σκοτεινό, εάν δεν το δεχτούμε, το προβάλλουμε στον άλλον. Αυτός ο άλλος θα μπορούσε να είναι οποιοσδήποτε. Ο άντρας σου, η γυναίκα σου, το παιδί σου, ο μετανάστης, ο ομοφυλόφιλος, ο παράλυτος, ο οποιοσδήποτε, έτσι. Ναι. Οπότε, με το που προβάλλεις εσύ τη σκιά σου εκεί, καθαρίζεις. Εγώ είμαι αγνός και αγγελικά πλασμένος, αυτός είναι το τέρας. Οπότε, πάλι αυτό που είπα στην αρχή, γι' αυτό πιστεύω ότι είναι πολύ σημαντικό να δεχτείς τη σκιά σου. Αλλά σαν συγγραφέας, εάν δεν το κάνεις, δεν μπορείς, πρέπει να το κάνεις. Γιατί σαν συγγραφέας, το κύριο χαρακτηριστικό, η κύρια ικανότητα που πρέπει να έχεις είναι να μπορείς να βάζεις τον εαυτό σου στη θέση του άλλου. Ναι. Εγώ δεν συμφωνώ βέβαια αυτό με τη σκιά, γιατί η σκιά κάνει ακριβώς τις ίδιες κινήσεις που κάνουμε εμείς. Δηλαδή, το βλέπεις σαν απόσπαστο στοιχείο μας και έτσι. Δεν είναι. Η σκιά είναι τελείως αναπόσπαστο στοιχείο. Δηλαδή πιο αναπόσπαστο δεν υπάρχει. Εκτός από τον Πίτερ Παν που έψαχνε και την γυναίκα για τη σκιά του. Ναι. Ναι, αλλά και όμως, παρόλο που είναι αναπόσπαστο στοιχείο, η πλειοψηφία του κόσμου δεν τη δέχεται αυτή τη σκιά. Νομίζω ότι είναι κάποιο άλλο η σκιά, ας πούμε. Ναι, τη μεταφέρει ίσως. Τη μεταφέρει, ναι. Τη μεταφέρει δηλαδή μέχρι ότου εξοικειωθεί με αυτή τη σειρά, με αυτή τη σκιά και γίνει ένα με αυτή τη σκιά και δεχτεί ότι είναι η σκιά του, αυτό το σκούρο, σκοτεινό πράγμα από πίσω του. Η σκιά μας δεν είναι πάντα. Είναι και σύντροφος. Ναι, αλλά δεν είναι ποτέ πάντα από πίσω μας. Η σκιά μπορεί να είναι και μπροστά μας. Αν χτυπάει ο ήλιος από πίσω. Εξαρτάται το φως που βρίσκεται σε μας. Αν έχουμε το φως πίσω μας και δεν το κοιτάμε, τότε η σκιά είναι μπροστά μας. Αν έχουμε το φως όμως μπροστά μας, τότε η σκιά είναι πίσω μας. Σωστά, ναι. Αλλά αν το δεις από έτσι ψυχοαναλυτικής άποψης, έτσι όπως το έλεγε ο Γιούγκ, αυτό έτσι που το λες, ναι. Αλλά γιατί τότε, εφόσον είναι απόσπαστο στοιχείο, γιατί ο κόσμος δεν το δέχεται, γιατί το προβάλλει έξω? Εγώ δεν ξέρω αν προβάλλει αυτό, αν προβάλλει τη σκιά του. Νομίζω ότι φοβάται να προβάλλει τη σκιά του ο κόσμος. Ναι. Έχω αυτή την εντύπωση. Δηλαδή προσπαθεί να μιμείται την σκιά των άλλων ή να κολλάει στους άλλους, αφού λέμε για σκιές, να κολλάει στους άλλους αλωνών σκιές. Γιατί τη σκιά μας δεν την πολύ αποχωριζόμαστε. Γιατί μας κάνει να είμαστε στο φως έτσι κι αλλιώς. Γιατί αν δεν έχουμε σκιά είμαστε στο σκοτάδι. Στο σκοτάδι δεν έχει σκιές. Πολύ ωραία μεταφορά και μου αρέσει έτσι που το βλέπεις. Καλά, εσύ είσαι εικαστικός, γι' αυτό το βλέπεις έτσι. Με βάση το φως και τη σκιά και το σκοτάδι και όλα αυτά. Εγώ το βλέπω, ναι, ωραία το βλέπεις. Αλλά εάν δεν το πούμε σκιά και το πούμε, ξέρω εγώ, ότι αρνητικό κουβαλάς μέσα σου, ναι, και το προβάλλεις στον άλλον γιατί δεν μπορείς να το δεχτείς στον εαυτό σου, ίσως η λέξη σκιά λίγο μας μπερδεύει. Απλώς επειδή ο Γιούγκ μας μπερδεύει. Ο Γιούγκ χρησιμοποίησε τη λέξη shadow, γι' αυτό. Το shadow πάντως στα αγγλικά και καλύτερα έχει και άλλες νεολογικές βάσεις. Δεν είναι μόνο μία σκιά. Όχι. Γι' αυτό η μετάφραση σκιά δεν είναι ακριβώς το shadow όπως έχει καθιερωθεί, ας πούμε, στα αγγλικά. Ναι, γιατί μπορεί να είναι και λίγο πνεύμα το shadow. Είναι και άλλα πράγματα. Ναι. Όχι. Ναι, θα μπορούσε κάλλιστα να είναι και άλλα πράγματα. Αλλά ναι, επανερχόμαστε
σε αυτό ότι σαν συγγραφέας πρέπει οπωσδήποτε να μπορείς να βάλεις τον εαυτό στη θέση του άλλου. Οπότε, εάν δεν προβάλλεις την σκιά σου ή αυτό το άλλο πράγμα, οτιδήποτε το ονομάσουμε, στον άλλον, τότε μπορείς να τον δεις. Αλλιώς δεν τον βλέπεις. Βλέπεις απλώς μια αντανάκλαση του εαυτού σου. Ναι, μάλλον δεν θα είναι για σκιά, θα είναι για κάτι άλλο. Ναι, είναι μάλλον, ας το πούμε, η πλευρά του εαυτού στην οποία δεν μπορείς να δεχτείς. Ναι. Έτσι. Δεν μπορείς να το τερατάκι σου. συμφιλιωθείς μαζί Ας το του. πούμε το τερατάκι σου. Έτσι. Ναι. Το τερατάκι σου το οποίο δεν μπορείς να δεχτείς, γιατί εσύ είσαι αγγελικά πλασμένος, το προβάλλεις στον άλλον και καθαρίζεις. Και έτσι δεν βλέπεις καν τον άλλον. Ναι. Όχι μόνο τον εκμηδανίζεις, δεν τον βλέπεις καν. Να βάλουμε τραγούδι και θα σου πω μετά γι' αυτό, γιατί έχω άποψη πολύ. Can't anybody see? We've got a war to fight. We never find our way, regardless of what they say. How can it feel this wrong? From this moment, how can it feel
this room. Ωραίο κομμάτι. Αλλά έκοψε στη χαρά εκεί αυτόν που το ακούγανε. Είναι μαύρο το κομμάτι, δεν πειράζει. Ναι, εντάξει. Καλό το κονιάκ. Το κόνιακ είναι καταπληκτικό. Τι πολύ smooth, ας πούμε. Είδες, δεν ταιριάζει. Θα φέρει το τέρας πιο έξω. Θα το φέρει πιο έξω ή όχι? Για να δούμε, εξαρτάται τι ερωτήσεις θα μου κάνεις. Θα το συγκρατήσουμε πολύ δηλαδή. Πώς, τι... Για πες μου, είναι πιο εύκολο να χειρίζεσαι το τέρας στον πραγματικό κόσμο από ότι σε μια θεατρική γραφή? Η ηρωνία είναι ότι θα έλεγα το αντίθετο. Είναι πιο εύκολο να το χειρίζεσαι στο έργο παρά στην πραγματικότητα. Διότι στο έργο αποστασιοποιείσαι, δημιουργείς χαρακτήρες, λες δεν είμαι εγώ. Παρόλο που όλοι οι χαρακτήρες έχουν κάποιο στοιχείο από σένα, έτσι. Ναι. Αλλά επειδή έχεις τα πρόσωπα εκεί, είσαι και λίγο σαν, πώς τους λένε, που κάνουν την ορχήστρα. Μαέστρος. Είσαι και λίγο μαέστρος, Ναι. είσαι και λίγο θεός και τα έχεις εκεί τα πρόσωπα και τα διαμορφώνεις, οπότε μπορείς να ελέγξεις πολύ περισσότερο το τέρας και έχεις υπόψη σου και τη δομή και τα λοιπά, οπότε εκεί πιστεύω είναι πολύ πιο εύκολο από στην πραγματικότητα. Στην πραγματικότητα νομίζω ότι είναι πολύ πιο δύσκολο να ελέγξεις το τέρας σου. Είτε αυτό το τέρας είναι θυμός, είτε αυτό το τέρας είναι αιμονές, είτε αυτό το τέρας είναι επιθετικότητα, είτε... Τεράστια αγάπη. Αχ, και αυτό είναι ένα τέρας, ναι, είναι και αυτό ένα τέρας. Τεράστια αγάπη ή μεγάλος έρωτας, τι εννοείς? Εσύ θα μου πεις. Δεν νομίζω ότι η τεράστια αγάπη είναι τέρας. Ο μεγάλος έρωτας, ναι. Ο αθεράπευτος έρωτας, δηλαδή που δεν μπορείς να σκεφτείς τίποτα άλλο, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα άλλο. Μόνο αυτό το άτομο σε απασχολεί και όλη σου ενέργεια, όλη σου οι σκέψεις, όλα σου τα πάντα πηγαίνουν εκεί. Αυτό έχει κάτι το τερατώδες. Η αγάπη δεν νομίζω ότι έχει τίποτε το τερατώδες. Η αγάπη είναι όμως κάτι που μεγαλώνει ή φεύγει. Ενώ ο έρωτας είναι ένα πράγμα. Το έχουμε ξαναπεί εδώ βέβαια στην εκπομπή. Τι έχετε πει? Για τον έρωτα, ότι ο έρωτας είναι ένα συναίσθημα συγκεκριμένο. Δεν έχει πολύ ή λίγο. Ναι, εντάξει, μπορεί να είσαι λίγο ερωτευμένος. Δεν υπάρχει. Όταν είσαι ερωτευμένος, δεν έχει είμαι πολύ ερωτευμένος, ούτε είμαι λίγο ερωτευμένος. Δεν υπάρχει. Είμαι ερωτευμένος ή δεν είμαι ερωτευμένος. Θέλω να πω ότι δεν έχει. Είμαι καμένος ή δεν Ναι, είμαι. δεν έχει κλίμακες αυτό. Ο έρωτας δεν έχει κλίμακα. Είμαι ερωτευμένος. Ναι, Τελεία και παύλα. Δεν έχει. Δηλαδή, όλοι καταλαβαίνουν τι σημαίνει αυτό. ναι, ναι. Το λίγο και το πολύ δεν ταιριάζει σε αυτή τη λέξη. Στην αγάπη μπορεί να το πεις. Τον αγαπώ πάρα πολύ αυτόν. Ναι. Δεν τον αγαπώ και τόσο πολύ. Εγώ πιστεύω ότι και στον έρωτα, δηλαδή εγώ αν πάω ας πούμε την προσωπική μου πείρα και πάω πίσω όλους τους έρωτες που έχω βιώσει, οι μερικοί ήταν πολύ πιο δυνατοί από άλλους. Δεν ήταν έρωτες οι άλλοι. Λες, Ναι. τι να ήταν τερατάκια. Ήταν απλώς έτσι, μικρές σκέψεις ερωτικής Χρειάς. διαστροφής. Γιατί ο έρωτας είναι μια διαστροφή. Η αλήθεια είναι μερικές φορές έχω βιώσει τον έρωτα σαν όχι ακριβώς διαστροφή, αλλά σαν ένα αρρώστια ρε παιδάκι μου. Δηλαδή με την έννοια ότι λες και σαν να έχεις πυρετό, σαν να μην μπορείς να κάνεις τίποτα, σαν να έχεις πάθει παράλυση. Ναι, όλα αυτά όμως, παρόλα αυτά, ξανά και ξανά και ξανά. Έχει αγαπήσει ή ερωτευτεί κάποιος το τέρας σου? Πάρα πολλά άτομα. Α, το τέρας εννοείς, το τέρας. Κατάλαβα τι Το εννοείς. τέρας σου, όχι την Νίνα. Λέω για το τέρας σου. Να έχουν ερωτευτεί το τέρας μου. Ναι. Βέβαια. Και μερικές βέβαια. φορές. Βέβαια, και εγώ μερικές φορές προωθούσα το τέρας γιατί το βρίσκαν πιο ελκυστικό. Το τέρας τελικά είναι ένας τρόπος, όπως έλεγε ο παππούς μου, είναι ένας τρόπος για να μπορέσεις να γαμίσεις εύκολα. Α, έτσι έλεγε ο Ναι, παππούς. Ο παππούς, ναι, ήταν πολύ τέρας. Αλλά αυτός το χρησιμοποιούσε για πολλούς τρόπους το τέρας. Θα πω κάποια στιγμή για αυτόν τον παππού, γιατί είχε ενδιαφέρον. Αλλά Να πεις, ναι. Ωραία, άκου τον παππού, δεν θα το περίμενα από τον ήταν παππού. μπακάλης Αχα, ο παππούς μου. ναι. Ναι. Ήταν μπακάλης. Αν έχεις δει
την ελληνική ταινία που ο Γκουρμέτης που είχε κάνει με το... πώς λεγότανε σε Λουκά? Ποιο? Η ελληνική ταινία με τα μπαχαρικά και το σταμάτησε στο μυαλό μου τώρα. Τα μπαχαρικά. Αυτό από την πόλη. Ναι. Α, ξέρω ποιο είναι, δεν το θυμάμαι και εγώ τον τίτλο. Σταμάτησε στο μυαλό μου τώρα. Παθαίνω τέτοιες... Εν πάση περιπτώσει, αν είχες δει αυτή την ταινία που είχαν ένα παππού, απλώς εμένα ήταν λιγάκι πιο ερωτικός. Με την ίδια σκέψη, αλλά ήταν λιγάκι πιο ερωτικός. Σε αυτή την ταινία έκλαιγα σαν μωρό παιδί. Γιατί το θυμόμουν, του είχα δυναμία, γιατί έφυγε και στα χέρια μου συγκεκριμένως. Αλλά όχι ο ηθοποιός, ο παππούς. Ο παππούς. Ναι, πολίτικη κουζίνα. Α, μπράβο. Ναι. Το γράφει εδώ κάποιος σε μήνυμα. Πολίτικη που μας ακούει, μου λέει πολίτικη κουζίνα. Μπράβο. Ευτυχώς που μας ακούνε κιόλας, γιατί... Κοίτα, αμεσότητα. Ναι. Τρομερό. Μπράβο ρε παιδιά. Ναι, γι' αυτό. Αυτό είναι το ίντερνετ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι. Η γυναίκα μου το έστειλε. Α, γυναίκα σου. Ναι. Μόνο η γυναίκα σου μας ακούει. Όχι. Τώρα μου το έστειλε και η γυναίκα μου. Ναι. Αλλά πριν μου το έστειλε η γυναίκα, όχι η γυναίκα. Okay. Τώρα μου το έστειλε και η γυναίκα. Και η γυναίκα σου. Ναι. Λοιπόν. Για πες μου λοιπόν, γιατί είχαμε μείνει σε αυτό το. Πάνω από 6 ντουζίνες άνθρωποι μας ακούνε. 6 ντουζίνες. Λοιπόν, ναι, όπως βλέπεις, έρχονται συνέχεια. Α, μάλιστα. Λοιπόν, ναι, μην λέμε τώρα για το αυτό. Εντάξει, αλλά ο παππούς, ναι, αυτό που λέει έχει μια βάση. Δηλαδή, πολλές φορές, πολύ πιο πιθανό είναι να ερωτευτείς ένα τέρας, το τέρας των άλλων ή στην άλλη, και εκεί να ερωτευτούν το δικό στο τέρας, παρά το μέρος του αυτούς που είναι αγγελικά πλασμένο, ας πούμε. Το έχεις αφήσει το τέρας σου σε μια σχέση ελεύθερο? Ναι. Τελείως, δηλαδή, χωρίς να του λες ή τώρα βγες ή μπες ή τίποτα, να του πεις, όπως λες, το έχω εκεί στη γωνία. Όχι. Να το αφήσεις ελεύθερο να κινείται με τον τρόπο που θέλει εκείνο. Στα πλαίσια ενός παιχνιδιού. Ερωτικού παιχνιδιού. Ερωτικού παιχνιδιού, ναι. Όχι, εγώ λέω στην καθημερινότητα. Στην καθημερινότητα. Εγώ έχω ένα πρόβλημα με την καθημερινότητα. Γενικά δεν τα πάω καλά με την καθημερινότητα. Στις ερωτικές σχέσεις, όχι στην καθημερινότητα. Καλά. Εντάξει. Αλλά στις ερωτικές σχέσεις, εάν κάτι μου γίνει πολύ καθημερινό, δεν βρίσκω το λόγο να είμαι εκεί. Ναι, Δηλαδή, να κάνω μια σχέση για να πάμε μαζί στο μπακάλι, δεν βρίσκω το λόγο. Δηλαδή, για μένα οι σχέσεις είναι ο έρωτας. Αν ο έρωτας δεν υπάρχει και μπει σε μια ρουτίνα, σε μια ρουτινιάρικη καθημερινότητα, δεν με ενδιαφέρει. Ο μπακάλις είναι μια ρουτινιάρικη καθημερινότητα, γιατί μπορεί να είναι και ένα τρίκ. Τι τρίκ να είναι? Να στέλνει στον άλλο να πάρει διάφορα κυπευτικά που θα μπορεί να τα χρησιμοποιήσεις για κάποιους λόγους, ας πούμε. Ναι. Ο μπακάλις. Μπορεί κάποιος άλλος να είναι... Ναι. Και αυτό είναι πιθανό, αλλά ξέρεις τι εννοώ. Εσύ εννοείς η καθημερινότητα, εννοείς να είναι μάλλον πιο πολύ να γίνει ένα ίδιο πράγμα. Ναι, μωρέ, που βλέπεις ζευγάρια, ας πούμε, που κάθονται, ναι, κάθε βράδυ και βλέπουν τηλεόραση, ξέρω εγώ, και τελείωσε εκείνη η ζωή, ας πούμε. Εγώ προσωπικά δεν μπορούσα ποτέ να το κάνω αυτό. Ναι. Δεν βρίσκω το λόγο. Το τέρας σου ή εσύ? Και τα δυο μαζί, και εγώ και το τέρας. Συνεννοούμαστε σε αυτό το θέμα. Έχεις αντέξει το τέρας κάποιου άλλου? Ναι. 2 τέρατα είχα στη ζωή μου, τεράστια. Πολύ τέρατα παναθεμάτα. Και τα ανέχτηκα. Τα ανέχτηκες ή τα αγάπησες? Τα ναι, ήταν το σύνολο που είχα ερωτευτεί, και μέσα στο σύνολο αναγκάστηκα να ανεχτώ και το τέρας. Το οποίο τέρας, βέβαια, μερικές φορές ήταν πάρα πολύ χαριτωμένο, ναι, πολύ σαγηνευτικό, πολύ ελκυστικό. Παρ' όλα αυτά παρέμενε τέρας και είχε και τα αρνητικά του. Δηλαδή θα μπορούσε να ήταν πολύ καταστρεπτικό, πολύ επιθετικό, πολύ πληγωτικό, όλα αυτά. Ήταν. Και τα δύο? Και τα δύο. Και τα δύο. Ναι, δεν σου είπα, αυτό είναι το ενδιαφέρον, όταν και των αλλωνών τα τέρατα, αλλά και το δικό μου είναι δαίμονες άγγελοι. Οπότε ερωτεύεσαι το σύνολο και ερωτεύονται το σύνολο. Χωρίς το τέρας, δηλαδή, δεν μπορούν.
Δεν νομίζω, μωρέ. Μετά γίνεται μια αγάπη, μια ωραία, θεμιτή αγάπη, αλλά είναι μια αγάπη την οποία μπορείς να έχεις με φίλους, με συγγενείς, με συναδέλφους. Άλλου είδους αγάπη είναι αυτή. Είναι κάτι άλλο αυτό. Ο έρωτας έχει το διάολο μέσα του. Το διάολο είναι μέσα. Βέβαια, ο διάολος είναι το τέρας. Γιατί δεν μπορεί να έχει και ο διάολος είναι το τέρας, θεωρείς? Όχι, ο έρωτας έχει τον διάολο μέσα του. Δηλαδή έχει και πολλά ωραία στοιχεία, αλλά έχει και τον διάολο μέσα του. Ναι. Το διάολο σαν διαβολάκι ή το διάολο σαν κάτι πάρα πολύ κακό? Όχι, δεν θα έλεγα πάρα πολύ κακό, γιατί άμα είναι πάρα πολύ κακό, σηκώνεσαι και φεύγεις. Όχι όλοι. Όχι όλοι, ναι, σωστά. Τα θύματα μένουν. Από ό,τι ξέρω εγώ τουλάχιστον, δηλαδή από ό,τι έχω ακούσει. Από ό,τι έχεις ακούσει. Εσύ προσωπικά δεν ξέρεις. Ναι, εγώ φεύγω. Εσύ φεύγεις. Ναι. Ναι. Εγώ φεύγω γιατί δεν καλύπτομαι με κάποιον που δεν με θέλει. Α, δεν μιλάω για αυτού του είδους το τέρας. Όχι, όχι, σε θέλουν και μάλιστα σε θέλουν και σε θέλουν εκεί και σε θέλουν συνέχεια. Αυτό το συνέχεια έχει κάτι. Πω. Αυτό είναι τερατώδες. Το συνέχεια είναι τερατώδες. Βέβαια. Συμφωνώ. Γιατί... Αλλά συγχρόνως με το σε θέλουν και συνέχεια, σε θέλουν και συνέχεια για να σε τυραννάνε. Και σημαίνεις. Ναι, αυτό σου λέω, μετά από τα 2 τεράστια τέρατα που είχα και έμεινα, το πρώτο τέρας έμεινα πολύ καιρό, με το δεύτερο τέρας έμεινα λιγότερο, τώρα είμαι λίγο πιο σοφή, ναι, και φεύγω πιο εύκολα. Αλλά έπρεπε να υποστώ 2 τεράστια τέρατα. Ναι. Για να δω. Ποιες εποχές ήταν αυτό? Το τελευταίο τέρας ήταν λίγο πρωτού να φύγω από το Λονδίνο. Πρόσφατα δηλαδή? Πρόσφατα, ναι. Γλυκό τέρας όμως, Παναθεμάτη. Ναι. Πολύ γλυκό τέρας. Και τους τύχησε και εκείνου του τέρατος αυτή η όσο να είναι. Όσο να είναι. Για πες μου, το τέρας έχει φύλλο? Όχι. Εγώ πιστεύω ότι είναι μια ανδρόγυνη υπόσταση που εμπέχει και τα δύο, και το ασενικό και το θηλυκό. Και ίσως, ναι, δεν πιστεύω ότι έχει φύλλο. Όχι. Έχει και τα δύο τα στοιχεία. Ίσως στον άντρα να είναι θηλυκό και στη γυναίκα να είναι αρσενικό. Αλλά και πάλι δεν νομίζω. Εγώ το δικό μου το τέρας το προσλαμβάνω σαν να είναι ανδρόγυνη υπόσταση, να έχει και τα δύο στοιχεία. Ναι. Queer. Queer κατά κάποιο τρόπο πάνε. Έτσι είναι το queer. Ανακάλυψα την Κλοντ Καχούν, την έχεις ακουστά? Ναι. Τρομερή. Αποφάσισα ότι θα είναι η εικόνα σύμβολο. Γιατί αυτή ανακάλυψε το queer πριν καν αυτό ξεκινήσει ιστορικά στη δεκαετία του 90. Αυτή το έκανε στη δεκαετία του 30 με τους σουρεαλιστές. Ναι. Τρομερή. Δεν το έκανε έτσι βέβαια. Ναι. Όχι, το έκανε γιατί έτσι το βίωνε. Αυτό, δηλαδή έπαιζε με το φύλο, έπαιζε με τη σεξουαλικότητα, με την ταυτότητα και ήταν και πάρα πολύ πολιτικοποιημένη. Ναι. Δηλαδή ήταν τρομερό, και ήταν και καλλιτέχνης. Τρομερό πρόσωπο. Το βίωνε, έτσι το βίωνε. Ναι, απλώς δεν το είχε συγκεκριμενοποιήσει σαν queer. Όχι, δεν χρησιμοποιούσε τη λέξη queer. Αυτή η λέξη καθιερώθηκε ιστορικά, ας το πούμε, στις αρχές της δεκαετίας του 90. Ιστορικά, θεωρητικά, σαν ακτιβισμό, σαν τροποσκέψη, σαν αισθητική, αρχές του 90. Πιο πριν δεν υπήρχε σαν όρος. Υπήρχε σαν όρος, αλλά υβριστικά. Ναι. He's a queer, ας πούμε, υβριστικά. Οπότε, όπως οι μαύροι πήραν τη λέξη νίγκα, ναι, και τη χρησιμοποιούν μεταξύ τους με θετικά vibes, πώς να το πω. Ναι. Οι queers πήραν τη λέξη queer που ήταν υβρισμός και το ανατρέψανε και το κάνανε σαν κάτι θετικό κατά κάποιο τρόπο. Αυτό. Ναι. Αλλά η Κλοντ Καχούν φυσικά δεν ονόμαζε τον εαυτό της queer. Ναι, δεν το είχε σκεφτεί ίσως γι' αυτό να το κάνει έτσι. Ναι, δεν υπήρχε. Ναι, τρομερή φυσιογνωμία. Τραγούδι, κύριε Λουκά.
hundiéndose, la tierra se hundía bajo mis pies. Fui cayéndome al vacío, sin poderme agarrar a la vida. ¿Cómo pude imaginarme que tenía algo que dar? Y yo en mi madurez y tú en tu plena juventud. Los años no perdonan. Solo te ruego que me des una noche de amor. Solo pido una noche más, que me vuelvas a engañar. Para que no puedas llorar, que tu corazón se vuelva una piedra, que tu alma pierda su alegría a la vez que mi cuerpo envejece. Te ruego que me des una noche de amor. Solo pido una noche más, que me vuelvas a engañar. Και αυτό σου άρεσε? Όλα τα κομμάτια μου αρέσουν. Καλό είναι αυτό. Για κάποιον που δεν ξέρει μουσική είναι καλό, Λουκά. Πολύ. Μιλάω για μένα, βέβαια, από για σένα. Εντάξει, γιατί ξέρω από μουσική, αλλά αυτά τα κομμάτια είναι καινούργια για μένα. Εκτός από το Portishead, ας πούμε. Ναι. Α, ναι. Βέβαια, αυτή θα την κοιτάξω, τη Λεβίν. Ναι, είναι εξαιρετική και είναι και πάρα πολύ όμορφη. Α, ναι. Πού κυκλοφορεί, στα Αθήνας? Στα Αθήνας δυστυχώς όχι. Ναι. Δεν ξέρω. Πού ζει η Λεβί Λουκά, ξέρεις? Μάλλον Γαλλία. Α, μάλιστα. Άμα πάμε προς τα εκεί και πέσουμε πάνω της.
Και έχω και ένα φίλο στο Λονδίνο που λέγεται Λαβίν, Σον Λεβίν. Να τον ρωτήσω, μπας και έχουν καμιά συγγένεια. Είδες, να γνωρίσεις αυτό το τέρας και μετά να πεις ότι έχω και ένα τέταρτο τέρας. Ένα τρίτο μάλλον, συγγνώμη. Τρίτο, 2 ήταν τα τέρατα. Τρίτο και ένα τρίτο τέρας. Ναι. Τα κοιτάς με μια ανάμνηση όμως, έτσι, και με μια νοσταλγία όταν μιλάς για αυτά τα τέρατα. Ναι, ήταν πάρα πολύ έντονοι έρωτες γι' αυτό. Αλλά εντάξει. Βασικά το τελευταίο τέρας το κοίταζα πρόσφατα, χθες μάλιστα ή σήμερα, σε μια φωτογραφία και λέω γιατί ρε γάμο το. Γιατί ρε Καρολίνα ήσουν τόσο. Δεν μπορούσε να είσαι πιο φυσιολογικός άνθρωπος. Γιατί, τι. Δεν ξέρω γιατί αυτά τα άτομα και οι δυο, πολύ ταλέντο, πολύ έντονη παρουσία, πολύ δοτικές, πολύ όμορφες, όλα πολλά θετικά, αλλά κάτι δεν πήγαινε καλά. Το τέρας τους δηλαδή. Το τέρας τους δεν μπόρεσαν να το ελέγξουν. Εντάξει, η δεύτερη, η Καρολάιν, τώρα έχει φτιάξει. Έχει αρχίσει και το πειθαρχεί το τέρας της, έχει φτιάξει τη ζωή της. Η πρώτη, άστα να πάνε. Ναι, να ρωτήσω κάτι τελικά, ότι ο στόχος είναι να το ελέγξουμε το τέρας. Όχι, ο στόχος είναι να γίνεις ένα με το τέρας, Ναι, να μην το ελέγξεις, να ξέρεις τι είναι, να μην το προβάλλεις στους άλλους, να το δέχεσαι και αν είσαι δημιουργικό άτομο, να το δημιουργήσεις σαν πηγή έμπνευσης. Διότι σου δίνει ενέργεια το τέρας, τρομερή ενέργεια. Ναι, και εγώ αυτό πιστεύω. Ναι. Και ένας από τους στόχους της εκπομπής είναι οι άνθρωποι να αρχίσουν να σκέφτονται το τέρας τους. Ναι. Αν τα καταφέρουμε, δηλαδή, να το κάνουμε αυτό. Αλλά εσύ το σκέφτηκες κάπως, με κάποιο τρόπο. Εγώ, εντάξει, σου είπα, είναι και τα όνειρα που με βοηθάνε. Έχει πλάκα γιατί είδα ένα έργο της Σάρα Κέιν, την ψύχωση που έκανε η Μπρούσκου πρόσφατα. Ναι. Και παρόλο που είναι μεταδραματικό και δεν μπορώ να πω ότι μου αρέσει το μεταδραματικό είδος, αυτό το συγκεκριμένο έργο είναι από τα αγαπημένα μου και το έχω δει 3 φορές. Αγγλική έκδοση, πολωνέζικη έκδοση και τα 2 στο Λονδίνο και τώρα η αγγλική έκδοση. Και ενώ τα ξέρω τα λόγια και τα λοιπά, το ξέρω πολύ καλά το έργο, είχε κάτι στοιχεία εκεί μέσα και λέει, σαν ένδειξη της ψύχωσής της, ας πούμε, ότι έχει δολοφονικές στάσεις απέναντι στους γιατρούς. Και λέω, κοίτα ρε να δεις. Αυτά που μου βγαίνουν εμένα στον ύπνο μου, δηλαδή, δεν είναι ψύχωση. Αλλά από την άλλη μεριά σκέφτηκα, τουλάχιστον έτσι όπως το παρουσιάζει και η Σάρα Κέιν. Ναι. Εάν είσαι, στην προκειμένη περίπτωση, στο έργο δηλαδή, που ήταν καθαρά αυτοβιογραφικό το δικό της, εάν πας κάπου σε ένα γιατρό να σε γιατρέψει, να σε βοηθήσει και σε φλωμώνει με χάπια, Ναι. που στην ουσία σε αρρωσταίνουν ακόμα πιο πολύ, δεν είναι φυσιολογικό να νιώσεις μια επιθετικότητα, να νιώσεις μια δολοφονική. Τώρα ξέρεις, αυτό παίζεται. Να παίζεται, ναι, γιατί εντάξει. Το είπα στην αδερφή μου πρόσφατα. Και εγώ νόμιζα ότι όλος ο κόσμος κάποια στιγμή νιώθει δολοφονικά. Το θεώρησα φυσιολογικό. Προς τους γιατρούς δολοφονικά ή γιατρούς, κάποιον που σου κάνει κακό κτλ. Και κάποιος μας είχε κάνει και τις 2 κάτι πρόσφατα, χοντρό. Ναι. Και λέω, εγώ ένιωσα, λέω έτσι, μου ήρθε να το σκοτώσω. Και έσκασε στα γέλια. Λέω, εσύ δεν το νιώθεις? Και έσκασε στα γέλια. Όχι, λέω, εγώ δεν νιώθω έτσι. Έχω την εντύπωση το πιστεύουμε αυτό ή το νιώθουμε, γιατί είναι το είδος του επαγγελματία απέναντί μας που μπαίνει μεταξύ της ζωής μας, της υγείας μας, του θανάτου και όλοι. Γι' αυτό μπαίνουμε σε αυτή την ψυχολογική κατάσταση. Ναι, το χδάρσιμο, ας πούμε, μιας ερωτικής απογοήτευσης είναι πιο δυνηρό από το χάπι του γιατρού. Ναι. Δεν είναι. Άρα θα πρέπει να βλέπουμε και με. Αυτό το κάνεις ένα βιβλίο σήμερα. Να βλέπεις όλους αυτούς που ερωτεύτηκα, θα πρέπει να τους σκοτώνω. Καλά, δεν το έχεις σκεφτεί? Μη μου πεις ότι δεν το έχεις σκεφτεί. Νομίζω ότι όλοι. Εντάξει. Δηλαδή, πολλές φορές στους πολύ δυνατούς έρωτες ήταν ένα πράγμα τελείως αντιφατικό, να σκοτώσω ή να σκοτωθώ. Δηλαδή, γι' αυτό σου λέω, στους πολύ έντονους, στους άλλους, τους πιο ήπιους, δεν ένιωθες τέτοια πράγματα. Δεν υπάρχουν πιο ήπιοι. Το άλλο είναι είναι ένα παιχνίδι. Ναι. Εσένα υπήρχαν 2, από ό,τι κατάλαβα. Αυτοί ήταν οι έρωτες. Όχι μωρέ, όχι 4 ήτανε. 4. Απλώς τα 2 πρώτα ήταν πιο φυσιολογικά άτομα, πώς να σου πω. Ναι. Δηλαδή δεν ήταν τέτοιου
δεν ήταν τόσο τερατώδης. Δεν είχαν βγάλει το τέρας τους προς τα έξω, μάλλον. Το πρώτο δεν είχε, όχι. Το δεύτερο είχε κάτι τερατώδη στοιχεία, τα οποία βγήκανε κάπως, ναι. Αλλά το μεγαλύτερο τέρας βγήκε σε αυτά τα άλλα δύο. Ναι. Είδες. Τα υπόλοιπα που σου λέω, εντάξει, ήταν τα διάφορα, τα ενδιάμεσα, Ναι, τα πολλαπλά. Ναι, αυτό δεν είναι. Αυτό είναι one stand monster. Όχι ακριβώς one stand, μπορεί να ήταν 3 μήνες, ξέρω εγώ, αλλά εν πάση περιπτώσει. Τέτοια πράγματα. Ναι. Ανώδυνα. Ανώδυνα. Δεν προκαλούσαν τέτοιες έντονες αντιδράσεις. Οι γυναίκες και 4 τέρατα. Όλα τα τέρατα γυναίκες. Όλα τα τέρατα γυναίκες. Εγώ συμφωνώ σε αυτό. Τα δικά σου τα τέρατα γυναίκες. Εγώ συμφωνώ ότι οι γυναίκες είναι τα τέρατα της ζωής μου, έτσι κι αλλιώς. Της δικιάς σου. Ας πούμε, αν πάρουμε τις straight γυναίκες, τα τέρατά τους είναι άντρες. Δεν το ξέρεις αυτό. Πώς. Ναι. Εγώ δεν θεωρώ ότι υπάρχουν straight και μη straight. Όχι. Όχι. Τι θεωρείς, για πες. Είναι πώς σκέφτονται τον εαυτό τους σε σχέση με τους άλλους ανθρώπους. Τι σημαίνει straight δηλαδή και μη straight. Εντάξει, straight σημαίνει όταν είναι καθαρά ετερό. Δηλαδή άντρας θέλει γυναίκα, γυναίκα θέλει άντρα. Αυτό. Ναι, δεν υπάρχει manual. Όχι. Εγώ ένα φίλο, τον Τζιμάρα, αν τυχόν και ακούς δεν ξέρω, ο οποίος είναι καθαρά κουία και τα λοιπά, αλλά έχει αυτή την άποψη λίγο σαν τη δικιά σου. Δεν ξέρω, μπορεί να είναι ελληνική πατέντα αυτή. Δεν ξέρω. Που αυτό ακριβώς, δηλαδή δεν του αρέσουν αυτές οι ταμπέλες, ας τις πούμε, και πάει, δηλαδή θέλει να πει ότι βασικά εντάξει, οπωσδήποτε με αυτό θα πει και κουία. Κουία θα πει ότι δεν υπάρχει κάτι το οποίο είναι φιξαρισμένο. Ναι. Ότι η σεξουαλικότητα είναι ποια είναι η λέξη, είναι fluid, ναι. εντάξει. Ναι. Δεν υπάρχει μια αυστηρή περίμετρος και θα πει εγώ είμαι μόνο αυτό, εγώ είμαι μόνο αυτό. Δεν είναι δυνατόν. Είναι φύση αδύνατον αυτό να υπάρξει από μόνο του. Απλώς ξέρεις, σε γενικές γραμμές προτιμώ γυναίκες, σε γενικές γραμμές προτιμώ άντρες, αλλά δεν σημαίνει, ακόμα και ο Φρόιντ το έχει πει, ότι στην ουσία το κάθε άτομο είναι αμφισεξουαλικό, δυνητικά τουλάχιστον. Πάντως εγώ νομίζω ότι κανονικός είναι αυτός που του αρέσουν όλοι. Εγώ θεωρώ τον εαυτό μου μη κανονικό. Επειδή έχεις περιορισμένες ναι, επιθυμίες. Πραγματικά το πιστεύω αυτό. Εγώ θεωρώ, εμένα μου αρέσουν ολοκληρωτικά οι γυναίκες, αλλά δεν θεωρώ τον εαυτό μου κανονικό. Κανονικός νομίζω ότι είναι ένας άνθρωπος που μπορεί να είναι με όλους τους ανθρώπους. Εκεί συμφωνούμε απόλυτα. Ναι, αυτός είναι ο κανονικός. Ναι. Τουλάχιστον έτσι πιστεύω εγώ. Εσύ πώς βγήκες έτσι, ο παππούς σου σε άλλαξε? Λες. Ξέρω κι εγώ. Μπορεί. Μπορεί να ήταν και αυτό. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Δηλαδή σου λέω τώρα, ψυχοαναλυτικά τουλάχιστον, ο Φρόιντ, ας πούμε, εντάξει, όσες διαφωνίες και να έχουμε μαζί του, ο άνθρωπος το έχει ψάξει πολύ το θέμα. Ναι, καλά δεν το σου Και έχει πει ότι δυνητικά όλοι είναι σεξουαλικοί. Τώρα επισέρχονται κοινωνικοί φραγμοί, κοινωνικοί ενδιασμοί, το ένα το άλλο, και ο άλλος πάει λίγο πιο πολύ προς τα εκεί ή πιο πολύ προς τα εκεί και εντάξει. Εγώ μάλλον νομίζω ότι ξέρω γιατί. Να σου πω γιατί. Για πες. Γεννήθηκα με κεσαρική. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, όλους αυτούς τους μήνες λοιπόν, που εγώ ετοιμαζόμουν να έπαιρνα τη σωστή θέση, ήμουν έτοιμος να βγω μέσα από τον κόλπο. Ναι. Να βγεις δηλαδή μέσα από εκεί. Ξαφνικά ανοίγει κάποιος το φως από πάνω, σε τραβάει και παθαίνεις ένα σοκ. Δηλαδή, γιατί εσύ είσαι έτοιμος να βγεις μέσα από τον κόλπο. Το αίμα από γυναικείο κόλπο, έτσι δεν είναι? Ναι. Σπάνε τα νερά, γίνεται όλη αυτή η διαδικασία. Είσαι έτοιμος να βγεις. Οπότε δεν το έχω ζήσει εγώ αυτό. Άρα θέλω να ξαναμπω μάλλον μέσα εκεί. Δεν έχει ζήσει τη φυσιολογική έξοδο, ας πούμε. Δεν την έχω ζήσει. Πώς? Δεν την έχω ζήσει. Οπότε πάντα θέλω να μπω μέσα εκεί ξανά. Καταλάβεις. Θέλω να ξαναγυρίσω μέσα εκεί και να μπω μέσα. Ίσως γι' αυτό. Ενδιαφέρουσα προσέγγιση. Καθόλου απίθανο. Ναι, λες να ήμουν και εγώ με κεσαρική. Λες. Ερώτησε. Μπορεί, μην το γελάς. Η μάνα μου είχε 5 παιδιά, οπότε δεν νομίζω.
Να είχε κεσαρική και μοναχογιός ήσουνα? Όχι, μετά έχω και μια αδελφή. Πρώτος εσύ και πρώτος μετά. εγώ, ναι. Μουσική. Τελευταία και μετά μιλάμε και... Okay. Walk the walls of the city streets and didn't explain, sad it showed us always, never asking why. Cast down it was heaven sent to the church, no intent to repent on my knees, just to cry. Until you travel to that place you can't come back. Well, the last pain is gone and all that's left is black. Bright nights is coming to me and someday they'll punish my deeds and they'll find all the crimes. But then they ask when they're gonna see us, then they're gonna have to feel the ghosts, the walls, the dreams. Well, I've got mine. At last, those coming came and they never look back. With blinding stars in their eyes, but all they saw was black. Fooled them, was hoping to seem like the slayer of evil, but the product of greed ain't. It's not a mess, so be honest with me. They can't afford to ignore that I'm the disease. Practical since we had to be. When they were old, they come back to me and they tried. Oh, they tried. And when you follow through and wind up on your back, looking up at those stars in the sky, those white clouds have turned it black. Ξεχαστήκαμε, μιλάγαμε Είδες. μεταξύ μας. Λέγαμε για τον Jim Morrison. Λοιπόν, Λουκά, πες μου μας τι λέει ο τάφος του Jim Morrison γραμμένο στα ελληνικά. Κατά τον δαίμονα εαυτού. Κατά τον δαίμονα εαυτού. Στα ελληνικά, στον τάφο του Jim Morrison το έχει γράψει ο ίδιος δηλαδή. Όχι. Κοίταξε. Ενώ το ζήτησε ο ίδιος. Αυτό λέω. Ναι, υπάρχει μια άλλη φήμη. Γιατί ο τάφος του είχε κατασκευαστεί, είχε γραφτεί αυτό πάνω. Ναι. Γιατί πάντα ήθελαν να το θάψουν στο Παρίσι. Και μετά πήγαν και το χώσανε. Α, ναι. Έτσι λέγεται τώρα. Τώρα αυτά είναι, ξέρεις, θέλουν ψάξιμο. Καθόλου απίθανο, δεν ξέρεις. Ο άνθρωπος είχε μια λόξα. Ωραίο τέρας κι αυτός. Ναι, ναι. Πολύ ωραίο τέρας, πράγματι συμφωνώ. Ναι, γιατί αυτό ζούσε με το τέρας. Δεν ζούσε με το τέρας. Τελείως. Πλήρως. Ήταν το τέρας του αυτός. Ήταν το τέρας του, ναι, και το εξέφραζε στα τραγούδια του, στη μουσική του, στην παρουσίασή του, στο όλο του, στη γλώσσα του σώματος του, στα πάντα. Να τα αγαπάμε τα τέρατα μας. Απολύτως. Και τα τέρατα των άλλων. Τα τέρατα των άλλων μόνο αν δεν μας τυραννάνε πάρα πολύ. Με προϋποθέσεις δηλαδή. Ναι, με προϋποθέσεις. Και ναι,
Δεν μπορεί να ξέρεις ότι δεν μπορεί να αγαπήσεις ποτέ ένα τέρας με προϋποθέσεις. Σωστό. Αλλά το τέρας του άλλου, εσύ δεν μπορείς να το αλλάξεις, ενώ το τέρας το δικό σου πρέπει να το αγαπήσεις, να γίνει ένα με σένα, Ναι. και να προχωρήσεις, ρε παιδί μου, να εξελιχθείς. Το τέρας του άλλου δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Μα δεν πρέπει σον και καλά να κάνεις κάτι. Όχι. Όχι, πρέπει απλώς να το Να το αγαπήσεις. δεχτείς. Ναι. Να το αγαπήσεις. Αχ, ρε Μιχάλη, είσαι πολύ ρομαντικός. Γιατί με αυτό είναι η πραγματικότητα. Αν Λες, αγαπήσεις το τέρας του άλλου και εκείνος αγαπήσει το δικό σου τέρας, δεν θα υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ναι, ναι. Το πρόβλημα είναι ότι ο καθένας κρύβει το τέρας του, αγαπάμε διαφορετικά πράγματα και ο ένας και ο άλλος, και τελικά Σε αυτό συμφωνώ. Αν υπάρχει αμοιβαιότητα, ας πούμε, εντάξει. Ναι, κάτω από αυτές τις συνθήκες. Ναι, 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 ναι. Τι θα πεις για τα τέρατα στους ανθρώπους που μας ακούνε? Παιδιά, να αγαπήσετε το τέρας σας, να το δεχτείτε το τέρας σας, να μην το προβάλλετε στους άλλους. Ναι. Και το τέρας είναι πηγή έμπνευσης. Πηγή έμπνευσης, πηγή έρωτα, πηγή excitement. Πες το ελληνικά. Το excitement. Ναι. Έντασης. Πηγή έντασης, ναι. Ας Πηγή πούμε, έντασης, ναι. πηγή έρωτα, πηγή έμπνευσης. Το τέρας. Πότε θα κάνεις την εκπομπή στο 5-7? Ξεκινάμε 20 Μαρτίου. Με θέμα. Πέμπτη, αν δεν κάνω λάθος. Σε γενικές γραμμές το queer σαν μια queer ματιά, σαν αισθητική, σαν στάση ζωής, σαν κάπως έτσι. Δεν έχει δημορφωθεί πλήρως. Ναι, απλώς ναι. Θα μιλάει το τέρας σε αυτήν την εκπομπή. Θα έχει μια τερατώδη υφή, ας πούμε, δεν γίνεται. Είναι φυσιολογικό, είπαμε. Το κανονικό είναι να έχεις τέρας μέσα σου. Έτσι είναι, σωστά. Έτσι είναι. Ευχαριστώ πολύ το τέρας. Και εγώ σας ευχαριστώ. Ήταν πολύ καλό το τέρας, νομίζω. Αχ, τερατάκι μου. Καλή σας νύχτα, ευχαριστούμε που είστε εδώ, όσοι ακούτε και αντέξουν, και τα λέμε την επόμενη Τετάρτη. Καλή Καλό βράδυ. Tired